Το νέο ασφαλιστικό της κυβέρνησης Νέας Δημοκρατίας δεν είναι και τόσο νέο. Αποτελεί συνέχεια και κλιμάκωση της αντιασφαλιστικής νομοθεσίας που απορρεί από τις αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης εδώ και κοντά τρεις δεκαετίες. Και υλοποιείται διαδοχικά από τις αστικές κυβερνήσεις με πιο πρόσφατο το εμβληματικό νόμο Λεμιτόμο του Κατρούγκαλο της κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος με το σπαθί του κέρδισε τότε από το εργατικό και συνταξιούχικο κίνημα το χαρακτηρισμό ψαλιδοχές. Έχει αποτελέσει αντικείμενο πολλών κυβερνήσεων και αντίστοιχων επιτροπών σοφών το πώς το ασφαλιστικό σύστημα θα ανταποκρίνεται στις σύγχρονες νέες απαιτήσεις του μεγάλου κεφαλαίου. Πώς δηλαδή θα συνδέεται με τη γενικότερη πορεία της καπιταλιστικής οικονομίας, της κερδοφορίας του κεφαλαίου, αλλά και της δημοσιονομικής σταθερότητας, με βάση τους δείκτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και των λοιπών θεσμών. Ο συνάδελφος Ρέβας ανέφερε την πραγματική διάσταση του νόμου Κατρούγκαλ, παραδείγματα το τι θα συμβεί με την ιδιωτική κοινωνική ασφάλιση και το πλαίσιο πάλι του συνταξιούχου και του εργατικού κινήματος. Το νέο ασφαλιστικό που διαφημίζει η Νέα Δημοκρατία είναι παλιό, γνώριμο και δοκιμασμένο. Είναι το σύστημα των τριών πυλώνων που στην ουσία απαλλάσσει το κράτος από την υποχρέωση στην κοινωνική ασφάλιση και οι συντάξεις, κύριες και επικουρικές, να ρίχνονται όλο και πιο βαθιά στον κοιάδα. Στο σύστημα που οικοδομούν, ξέρεις τι θα δίνεις, μα άγνωστο το τι θα πάρεις, αφού τα χρήματα των εισφορών θα τα διαχειρίζονται οι επενδυτές που θα τα επενδύουν, θα τα τζογάρουν στα χρηματιστήρια. Μετατρέπει έτσι τους ασφαλισμένους σε επενδυτές πελάτες, προσφέροντάς τους, τους κόπους τους, μια ζωή λία του χρηματιστηριακού τζόγου που τον βαφτίζουν χαμηλό, μεσαίο ή υψηλό επενδυτικό κίνδυνο. Υπακούει στην πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης της Λευκής Βίβλου, όπου αναφέρεται ότι η βιωσιμότητα και η επάρκεια των συνταξιοδοτικών συστημάτων εξαρτάται από τον βαθμό στον οποίο θα υποστηρίζεται από τις εισφορές, τους φόρους και την αποταμίευση των ατόμων που βρίσκονται στην αγορά εργασίας. Θα εδράζεται στο πόρισμα της Επιτροπής Σοφών, η οποία συστάθηκε τον περασμένο Αύγουστο και στη σύνδεση της οποίας περίοπτη θέση είχαν εκπρόσωποι των ασφαλιστικών εταιριών, της Επιτροπής Κεφαλαιαγοράς, των Επαγγελματικών Ταμείων και της Τράπεζας της Ελλάδος, όπου με βάση την αρχή της διαγενειακής αλληλεγγύης και οι σημερινοί και οι μελλοντικοί συνταξιούχοι, αλλά και οι ασφαλισμένοι, τα πληρώνουν στο δυνεκές μέσω του κουμπαρά αλληλεγγύης για να λειτουργεί απρόσκοπτα και χωρίς κινδύνους η ιδιωτικοποίηση. Στις εξαγγελίες του κ. Μητσοτάκη, στην εκδήλωση του ΣΕΜ στη Θεσσαλονίκη για μεγάλες αλλαγές στην κοινωνική ασφάλιση και την αποσύνδεση του ασφαλιστικού συστήματος από τα χρόνια ασφάλισης και το εισόδημα, διασφαλίζοντας έτσι την ελεύθερη επιλογή εισφορών. Στην πρόσφατη έκθεση αξιολόγησης ελληνικής οικονομίας από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, όπου σημειώνεται ότι πολύ μεγάλο ποσοστό της δημόσιας δαπάνης κατευθύνεται στις συντάξεις. Στην έκθεση του ΙΟΒΕ που βάζει στο μάτι τα αποθυματικά των ασφαλιστικών ταμείων για να χρηματοδοτηθούν τα επενδυτικά σχέδια των εγχώριων επιχειρηματικών ομίλων και που σε βάθος 40 ετών τα υπολογίζει στα 100 δις ευρώ, με τα 80 δις να προέρχονται από την επικουρική ασφάλιση. Στις δηλώσεις του κ. Μηταράκη, ο οποίος υποστηρίζει ότι η ενίσχυση της λειτουργίας του δεύτερου και του τρίτου πυλώνα θα προσελκύσει επενδυτές, μεταξύ των οποίων θα είναι και τα συνταξιοδοτικά ταμεία άλλων κρατών εντός και εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τι επιδιώκουν? Παραμονή στην εργασία για μακρύτερο χρονικό διάστημα, ώστε να διασφαλίζεται η βιωσιμότητα του ασφαλιστικού συστήματος. Μείωση του μη μισθολογικού κόστους μέσω στοχευμένων μειώσεων στις εργοδοτικές εισφορές. Η εισφορά που καταβάλλεται από τους εργοδότες και από την οποία σχεδόν απαλλάσσονται είναι μέρος του εργατικού μισθού. Η μείωση των εργοδοτικών εισφορών επιστρέφει στους κεφαλαιοκράτες μεγαλύτερο μέρος της υπεραξίας που σταθερά αρπάζουν από τους εργάτες τη στιγμή που γνωστούν στον ΕΦΚΑ πάνω από 17 δισεκατομμύρια ευρώ. Καθορισμένες εισφορές και αβέβαιες παροχές στη βάση της ανταποδοτικότητας, ώστε να επιτυγχάνεται μια ισόρροπη σχέση μεταξύ των εισφορών και των δικαιωμάτων. Επίτευξη καλύτερης ισορροπίας μεταξύ των ετών εργασίας και των ετών σύνταξης, δηλαδή αύξηση της ηλικίας συνταξιοδότησης. Ελαχιστοποίηση των περιπτώσεων πρόωρης συνταξιοδότησης, τόσο για όλους τους εργαζόμενους, όσο και σχετικά με ορισμένα επαγγέλματα, όπως τα βαρέα και ανθυγινά, που αποτελούν ουσιαστικά ένα πέπλο προστασίας για επαγγέλματα στα οποία η επικινδυνότητα στην άσκησή τους είναι ιδιαίτερα σύνθετη και αυξημένη και κατακτήθηκαν βέβαια με σκληρούς αγώνες. Τους παραπάνω στόχους, σιγοντάρει και ο εργοδοτικός κυβερνητικός συνδικαλισμός, η ΠΑΣΚΕ, η ΔΑΚΕ και η παράταξη του ΣΥΡΙΖΑ στο εργατικό συνδικαλιστικό κίνημα. Έτσι κι αλλιώς, αυτές οι δυνάμεις στηρίζουν ενεργητικά τη στρατηγική του κεφαλαίου. Δέχονται τα κριτήρια της ανταγωνιστικότητας και της κερδοφορίας του κεφαλαίου, των αντοχών της οικονομίας. Έχουν μπει στα γεμάτα στην ίδρυση επαγγελματικών ταμείων και στη διαχείρισή τους. Στο χώρο έχει μπει ασφαλώς και η πλειοψηφία της ΓΕΣΕΕ, με τη συμφωνία της για την ίδρυση Εθνικού Επαγγελματικού Ταμείου με τον ΣΕΒ.
Είναι βαθιά μας πεποίθηση ότι το ζήτημα της κοινωνικής ασφάλισης είναι ζήτημα ταξικό. Αυτό αποδεικνύουν και 15 ασφαλιστικοί νόμοι που ψηφίστηκαν από όλες τις προηγούμενες κυβερνήσεις από το 1990 μέχρι το 2016 και που ο καθένας συμπλήρωνε τον προηγούμενο σε αφαίρεση ασφαλιστικών δικαιωμάτων. Σαν ταξικό ζήτημα, αναπόφευκτα αποτελεί πεδίο σύγκρουσης με το κεφάλαιο, τις κυβερνήσεις και τα κόμματα που το στηρίζουν. Η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας δεν πρωτοτυπεί. Κάνει ακριβώς τα ίδια με τους προηγούμενους. Χρησιμοποιεί τα ίδια επιχειρήματα, υπόσχεται ότι θα δώσει δίκαιη λύση στο ασφαλιστικό, όπως οι προηγούμενοι, προωθεί όσα απαιτούν οι βιομήχανοι, οι μονοπωλιακοί όμιλοι, όσα έχουν σχεδιαστεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση και τους άλλους μηχανισμούς του κεφαλαίου. Τόσο η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, όσο και του ΣΥΡΙΖΑ και όλες οι προηγούμενες στέκονται εχθρικά στις διεκδικήσεις του εργατικού κινήματος, στα αιτήματα του κλάδου μας. Το έργο το έχουμε ξαναδεί. Οι αντεργατικοί πρωταγωνιστές αλλάζουν οι συνέπειες για τους εργαζόμενους, μεγαλώνουν. Έχουν πείρα που δεν πρέπει να μείνει αναξιοποίητη. Έχουμε καθήκον να βρεθούμε στην πρώτη γραμμή του αγώνα με τη γραμμή πάλης και το πλαίσιο ετοιμάτων μας. Ο εφησυχασμός, η προσμονή ότι θα μας δώσουν λύση οι κυβερνήσεις μας φέρνει μπροστά σε μεγαλύτερα προβλήματα και συνέπειες. Οι εργαζόμενοι, οι συνταξιούχοι δεν πρέπει να δώσουν χώρο και χρόνο. Από τη στάση της αναμονής έχουν καεί στο χυλό όλα τα προηγούμενα χρόνια, καθώς οι ανατροπές στα ασφαλιστικά και στα αντιεξοδοτικά δικαιώματα δεν σταμάτησαν ποτέ. Κάθε νέος αντιασφαλιστικός νόμος όχι απλά δεν καταργούσε τους προηγούμενους, αλλά τους ενδυνάμωνε. Πρέπει λοιπόν να ξεσηκωθεί κίνημα ανάσχεσης της νέας επίθεσης από όλους εμάς τους εργαζόμενους, τους συνταξιούχους, τους αυταπασχολούμενους, τους επιστήμονες, τις γυναίκες, τους νέους. Να βάλουμε πόδια στα σχέδια κυβέρνησης μεγαλοεργοδοσίας. Να τους κόψουμε τη φόρα. Το μεγάλο μέτωπο της κοινωνικής ασφάλισης μας αφορά όλους. Από τους νέους εργαζόμενους στους συνταξιούχους. Το ασφαλιστικό δεν είναι μόνο το δικαίωμα στη σύνταξη. Αφορά την προστασία των εργαζομένων, των οικογενειών τους, την υγεία, την πρόνοια. Αφορά τους ελεύθερους επαγγελματίες, επιστήμονες, τους αγρότες, τους επαγγελματίες, τους επαγγελματοβιοτέχνες, συνολικά όλο τον εργαζόμενο λαό. Σήμερα υπάρχουν όλες οι προϋποθέσεις για να υπάρξει ασφαλιστικό σύστημα που θα προστατεύει τον εργαζόμενο. Θα του εξασφαλίζει αξιοπρεπή και ποιοτική ζωή μετά τον εργάσιμο βίο. Θα του προσφέρει δωρεάν αναβαθμισμένες υπηρεσίες υγείας, πρόνοιας και περίθαλψης. Προχωράμε αποφασιστικά για το συλλαλητήριο στις 30 του Νοέμβρη στις 11 η ώρα το πρωί στο Άγαλμα Βενιζέλου. Εργαζόμενοι και συνταξιούχοι που πήραν την πρωτοβουλία αυτή μέσα από τη Συντονιστική Επιτροπή Αγώνα στηρίζουμε την κινητοποίηση των συνταξιούχων στις 14 Δεκέμβρη για τη διεκδίκηση του δώρου που τους κατήργησαν. Σχεδιάζουμε την κλιμάκωση της δράσης μας. Είμαστε σε ετοιμότητα όποτε και αν φέρει αυτό το έκτρωμα η κυβέρνηση στη Βουλή.